Ποιος κόλλησε και την Παρασκευή για να πάει πρωτομαγιάτικο τετραημεράκι? Εγώ όχι. Αλλά αν πήγαινα, αυτά θα έπαιρνα μαζί μου. Ξεκινάμε με τα κλασικά πλην πολύ βασικά. Αντιλιακό προσώπου. Και για να ξαναποκτήσουμε τη συνήθεια να βάζουμε τακτικά αντιλιακό, θέλουμε κάτι γρήγορο, εύκολο, αόρατο και να μην λερώνει. Θέλουμε κάτι σε stick και η κορυφαία επιλογή είναι το Thank You Farmer Sun Protect Sunstick με SPF 50 και έλαια εν τέλει ασιάτικα και το τζόμπα. Επειδή είναι περίεργη η φάση με τα ταξίδια και είτε είναι μακριά είτε είναι κοντά, μπορεί να ζαλιστείς και να σου χαλάσει όλη την ημέρα. 30 λεπτά πριν το ταξίδι σου παίρνεις 2 με 3 χαπάκια Unifarma Travel Fix με κύλισμα ginger, ειδικά για να ανακουφίσουν την αυτεία των ταξιδευτών. Και για τους τολμηρούς ανάμεσά μας, ξέρω ότι θα πάρετε μαγιό μαζί σας, ξέρω ότι θα κάνετε ηλιοθεραπεία. Γι' αυτό το Limited Edition Summer Set της Youthlab ταιριάζει γάντι με ξηρό αντιλιακό λάδι για πρόσωπο και σώμα, με δείκτη προστασίας 50 και After Sun, που παρατείνει το φυσικό μαύρισμα, ιδανικό για ευαίσθητες ή αφυδατωμένες επιδερμίδες. Από εμάς, καλά να περάσετε και τα λέμε στο επόμενο!